Μάλιστα, έχουμε Νικολακό. Καλώς τον. Αντώνητες, καλό μήνα καταρχάς. Αυτό ήταν, ανησύχησα προς τη μήνα. Λέω εντάξει, αν δεν το ακούσα αυτό. Ελπίζουμε ο Δεκέμβρης να είναι καλύτερος και για τον Ολυμπιακό από τον Νοέμβριο. Ναι. Γιατί ο Νοέμβριος είχε τα δύο σοκαριστικά αποτελέσματα. Mm-hmm. Οπότε ελπίζουμε ο Δεκέμβρης που έχει και λιγότερα παιχνίδια να είναι καλύτερος τέλος πάντων. Αυτό μπορούμε να πούμε είναι ότι είμαστε μπροστά σε ώρες, ημέρες αποφάσεων στον Ολυμπιακό, γιατί πρέπει να κάνει μια επιλογή ο σύλλογος ή να στηρίξει το project που έχει από την αρχή της σεζόν με τον Μαρτίνεθ ή να πάει σε ένα άλλο project. Αυτό είναι... Με τον Κορδόν και τον Μαρτίνεθ ή τον Μαρτίνεθ. Έχουμε εξηγήσει πώς θα μείνει ο Κορδόν και λοιπά. Δεν θα μείνει. Εξηγήσει, βέβαια, Αντώνη μου. Ναι, μπορεί να αλλάξει, ρε, εσύ. Όχι, δεν έχει αλλάξει κάτι, άμα ήταν θα έλεγα. Okay. Τώρα, είναι δύο επιλογές, είτε η στήριξη του Μαρτίνεθ ή να πάει σε κάποιον άλλο project, προπονητή τέλος πάντων. Ναι. Με ό,τι ρίσκα συνεπάγονται και οι δύο επιλογές. Το ρίσκο με τον Μαρτίνεθ είναι ότι όπως έχει φανεί μπορεί να έρθουν ενδεχομένως και άλλα έτσι, βαριά αποτελέσματα με τον τρόπο που παίζει ο Ολυμπιακός, αρκετά επιθετικό τρόπο. Το άλλο ρίσκο είναι το ρίσκο που πάντα έχει μια αλλαγή προπονητή που είναι αβέβαιο ότι θα φέρει. Αυτή τη στιγμή, όπως και αν το κάνουμε, είμαστε υπό την επίρρεια ενός τραγικού αποτελέσματος, μιας πολύ βαριάς κακής ήττας, κακής εικόνας κιόλας. Ολυμπιακός μπορούμε να πούμε ότι στο πρωτάθλημα είναι πρώτος χωρίς το διακοπέν ντέρμπι ή είναι δεύτερος άμα βάλουμε και το μάτι στα χαρτιά ισόβαθμος με την ΑΕΚ ένα βαθμό πίσω από τον Παναθηναϊκό. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Mm-hmm. Στην Ευρώπη η πραγματικότητα είναι ότι χρειάζεται ένα βαθμό στο γήπεδό του τελευταία αγωνιστική για να πάρει την τρίτη θέση. Ακριβώς το ίδιο δηλαδή που χρειάζονται και η ΑΕΚ και ο Παναθηναϊκός για να πάρουν την τρίτη θέση. Έτσι δεν είναι. Η πραγματικότητα λέει ότι ο Ολυμπιακός έχει κάποια πολύ σημαντικά αποτελέσματα που τον πήγαν μπροστά, όπως την πρόκριση επί της Γκένκ και την νίκη επί της West Ham και μια και καλές παρουσίες σε σχεδόν σε όλα, όταν έχεις χάσει το 5-0 δεν μπορείς και να το πεις. Τέλος πάντων στα υπόλοιπα παιχνίδια. Το 4 του ΠΑΟΚ και το 5 είναι, ναι. Αλλά έχει και θεαματικά βήματα προς τα πίσω. Σίγουρα δηλαδή είναι, σίγουρα τα παιχνίδια αυτά τα οποία έχασε ο Ολυμπιακός ήταν βήματα, μεγάλα βήματα προς τα πίσω να το πούμε έτσι. Και στο πρωτάθλημα και στον Ευρώπη και από ψυχολογίας της ομάδας κυρίως, γιατί είδαμε ότι εκείνο το 4-2 δεν το έχει χωνέψει ο Ολυμπιακός, δεν έχει μπορέσει να το απορροφήσει εκείνο το 4-2 όπως αποδεικνύεται. Τώρα τι θα γίνει? Νομίζω ότι αυτό το οποίο θα γίνει και γίνεται και θα γίνει είναι να συζητήσει ο Μαρινάκης με τους υπόλοιπους ανθρώπους του Ολυμπιακού, με τον Κορδόν και τον Ναβάρο, αφενός μεν, αφετέρου δε με τον Πέδρο Άλβες, το νέο αθλητικό διευθυντή του Ολυμπιακού, τουλάχιστον αυτό περιμένουμε να είναι. Ο Πορτογάλος, το λέω ότι είναι να έρθει σήμερα στην Αθήνα, σύμφωνα με πληροφορίες από την Πορτογαλία, γιατί από τον Ολυμπιακό δεν έχει προκύψει κάποια πληροφόρηση. Οπότε ο Μαρινάκης θα μιλήσει με τους, με αυτούς που είναι οι αρμόδιοι τέλος πάντων για τέτοιου είδους θέματα. Από τη μία είναι ο Κορδόν, ο μέχρι αυτή τη στιγμή αθλητικός διευθυντής του Ολυμπιακού, που προαλήφεται όπως έχουμε πει για γενικό συντονιστής των ομάδων του Μαρινάκη. Και απ' την άλλη είναι ο επικείμενος νέος αθλητικός διευθυντής μαζί με βοηθό τον Ναβάρο που είναι και βοηθός του Κορδόν. Νομίζω ότι μέσα από αυτές τις συζητήσεις πρέπει να προκύψει η λύση. Αυτό μπορούμε να πούμε σε αυτή τη φάση.
και ό,τι αφορά το χθεσινό παιχνίδι, και ενώ περιμένουμε να δούμε και την κατάσταση του Ποντένσε, που υπάρχει μια πρώτη εκτίμηση ότι δεν είναι κάτι πολύ σοβαρό, αλλά δεν μπορώ να το υπογράψω ακόμα κιόλας. Οπότε ας περιμένουμε να δούμε τις εξετάσεις. Σε ό,τι αφορά το χθεσινό παιχνίδι, ήταν, τι να πεις, 2-0 στο 8. Ο Ολυμπιακός ήταν σαν να μην μπήκε στην αρχή στο παιχνίδι. Έχει παίξει 3 παιχνίδια, είχε παίξει ο Ολυμπιακός με την Φράιμπουργκ, και σε όλα τα παιχνίδια ήταν το ίδιο πράγμα. Αν μη τι άλλο περίμενες, να ήταν πιο έτοιμη η ομάδα. Όταν λέω το ίδιο πράγμα, τι εννοώ. Έπαιξε με τη Φράιμπουργκ, είχε φάει στο Καρεσκάκι πέρσι γκολ στο 5. Φέτος το Καρεσκάκι στο 9. Χθες έφαγε γκολ και στο 3 και στο 8. Δηλαδή την ξέρεις τη Φράιμπουργκ, είναι πολύ εύκολο να τη διαβάσεις. Ξεκινάει πολύ δυνατά και τελειώνει πολύ δυνατά κάθε ημίχρονό της. Ενδιάμεσα δεν κάνει τίποτα. Το ίδιο έγινε και χθες. 2-0 στο 8. Έβαλε άλλα 2 γκολ στο τέλος. Κάτι, το δεύτερο ήταν στο 32. Το 37. 37, 37 και 42, ναι. Το είπαμε στο ξεκίνημα του πρώτου και του δεύτερου, το ξεκίνημα των δύο ημιχρόνων και στο τέλος. Αυτό κάνει. Είχε φάει ο Ολυμπιακός 4 γκολ από κόρνερ. Έφαγε χθες πάλι γκολ από κόρνερ. Είναι πιο κοντή ομάδα που παίρνει μέσα στο Γεροπαλίγο ο Ολυμπιακός, δηλαδή. Δηλαδή, παράξενο είναι. Ήξερες, δεν είναι θέμα κοντής ομάδας να ο Αλεξανδρόπουλος να κοιμηθεί στο δεύτερο γκολ. Δεν είναι θέμα. Εδώ, παραμονή του παιχνιδιού, συζητάγαμε ότι μπορεί να παίξει η Μπόρα και να δώσει λίγο ύψος. Και είχε δίκιο αυτός που το είχε ως προβληματισμό. Θα του δίνει λίγο ύψος. Ναι, αλλά είδαμε ότι ο Μπόρα, ο οποίος πραγματικά όταν μπήκε στο δεύτερο ημίχρονο βοήθησε στο ψηλό παιχνίδι, πήρε πολλές κεφαλιές. Είδαμε ότι επειδή είναι τόσο βαρύς παίχτης, στο πέμπτο γκολ πήραν και το πορτοφόλι. Άστα να πάρει στο διάλογο να το πέτε. Εγώ καταλαβαίνω το εξής, πρόσεχε κάτι. Έχει φοβερές ατομικές, πώς το λένε, ατομικά λάθη σε αυτό το μάτς. Πολύ σωστά. Επέστρεψε ο Ολυμπιακός στα ατομικά λάθη, ο Ρέτσο στο μαρκάρισμα του Ρέτσου στο 1-0. Άστο να πάνε, δηλαδή με τα χέρια μαρκάρει και ο άλλος κοντοβάρει, ναι, και στο τάρι. Ένα λοιπόν επέστρεψαν, όπως λέει ο Αντώνης, στα ατομικά λάθη, τα οποία δεν υπήρχαν στα δύο μάτς με τη West Ham. Ο Ολυμπιακός ήταν σχεδόν μηδέν από ατομικό λάθος. Σχεδόν μηδέν. Γι' αυτό και ο προπονητής του Ολυμπιακού είχε πει συνέντευξη τύπου, κάτι το οποίο ακυρώθηκε εντελώς βέβαια στο παιχνίδι, αλλά είχε πει συνέντευξη τύπου πριν το μάτς με το Φράιμπουργκ, ότι είμαστε τώρα πιο όριμοι από το πρώτο παιχνίδι, ναι, που είχαμε φάει τα 3 γκολ από προσωπικά λάθη κλπ. Το στήριζε το ότι έπαιξα 2 φορές με τη West Ham και οι παίχτες μου δεν έκαναν, ήταν σχεδόν μηδέν λάθος. Άρα έχεις πρόβλημα με τον παίκτη, ρε, εσύ. Τι λέμε τώρα. Δηλαδή, ή θα σου κάνει, ξέρεις, ένα ατομικό λάθος. Μπορεί να παίξει όλο το υπόλοιπο σεζόν μια χαρά ώρα, έτσι πρέπει να πάει καλά. Όχι. Ναι. Σου λέω ότι αν έκανε κάθε παιχνίδι ένα τέτοιο λάθος, εντάξει, θα μιλάγαμε άλλο πράγμα. Έτσι. Και δεν ήταν βέβαια μόνο στα σοβαρά παιχνίδια συνήθως. Σε προηγούμενο σου λέει με τη Φράιμπουργκ. Με τη Φράιμπουργκ του πέναλτι, ποιος το κάνει. Με τη West Ham σου λέει, εντάξει, δεν έκανε λάθος. Με τη West Ham, εντάξει. Ωραία, σε σοβαρό παιχνίδι. Με τη West Ham δύο παιχνίδια ο Ολυμπιακός πραγματικά δεν είχαν λάθη οι παίκτες του, γι' αυτό και άλλωστε έφαγε ένα γκολ σε κάθε παιχνίδι. Αν κάθε μάτσα έκανε αυτό το πράγμα, δηλαδή έσπρωχνε με τα χέρια και ο άλλος σουτάρει με το πόδι, ας πούμε, δεν μπαίνει απάνω στην μπάλα. Το δεύτερο που είδαμε και το οποίο δεν είχαμε δει στα παιχνίδια με τη West Ham, όπου ο Ολυμπιακός ήταν καταπληκτικός τακτικά, όχι από πλευράς προπονητή, αλλά από πλευράς αφοσίωσης παικτών, ήταν ότι ο Φορτούνης με τον Ποντένσε που στο Λονδίνο ήταν καταπληκτικοί αμυντικά, γυρνούσαν συνεχώς πίσω, χτες ήταν με τα χέρια στη μέση. Γι' αυτό και έβλεπε στον αριστερό μπακ, ας πούμε, της Φράιμπουργκ, όποτε ήθελε να βγαίνει να κάνει σέντρες. Εσύ, ο άλλος παίρνει από τους καλύτερους παίκτες του Ολυμπιακού, ο Έσεδε, αν θυμάμαι καλά, παίρνει την μπάλα και κάνει επέλαση κατά πίσω. Χάνει το κοντρόλ και πηγαίνει μαζί με την μπάλα μέσα. Έκλεψε, ενώ έκλεψε την μπάλα. Χάνει το κοντρόλ και φεύγει και ο ίδιος μέσα. Ναι. Δεν είναι. Τώρα τι μιλάμε. Με το Φορτούνι, βέβαια, να πούμε ότι τουλάχιστον ο Φορτούνις κάτι έκανε επιθετικά στο πρώτο ημίχρονο. Ο Ποντένσε δεν έκανε τίποτα. Αλλά δεν μπορεί μια ομάδα να παίξει σε τέτοιο επίπεδο και σε τέτοιες συνθήκες. Εντάξει, τα φανεί τώρα σαν δικαιολογία. Σε ένα 5-0 κανονικά δεν πρέπει να λες τίποτα.
αλλά οι καιρικές και οι γηπαιδικές συνθήκες ήταν πολύ δύσκολες. Έπαθε θλάση και ο Γιόβετιτς, παραμονή του αγώνα. Ξέρετε, καιρικές και γηπαιδικές συνθήκες ευνοούν τέτοια πράγματα. Αλλά είπαμε, όταν χάνεις 5-0 φαίνονται όλα σαν δικαιολογίες, τέλος πάντων. Ρε παιδί μου, τον παίρνεις στον άλλον, τον Ορτέγκα, και του λες, εσύ περίμενε κάτι, γίνεται αυτό το λάθος το οποίο έχεις κάνει, σε ποιον, στο τρίτο? Το τέταρτο. Το τέταρτο. Ένα κακό, πραγματικά πολύ γίνεται, κακό. Γίνεται, ρε, μπορεί να σε περάσει από τη γραμμή ο άλλος 2 μέτρα μπω και να μην τον πετάξει απ' έξω. Έτσι. Έτσι, τι τακτική είναι αυτή? Ποια τακτική λέει ότι μπορείς να διδάξεις ένα παίκτη ατομικές, πώς το λένε, ατομικές ενέργειες? Απλά όταν έχεις φάει και 4 γκολ από τον ΠΑΟΚ, ναι, και έρχονται και αυτά τα 5 γκολ, αυτόματα μπαίνει στο κάδρο, μπαίνουν... Διώξε τον προπονητή, δεν έγινε και κάτι. Και ο προπονητής και οι πάντες. Διώξε τον, ρε παιδί μου, τον προπονητή, δεν έγινε. Αλλά το συγκεκριμένο μάτς είναι τραγικά λάθη. Προσωπικά λάθη παικτών. Δεν είναι, τον έχασε το μαρκάρισμα κτλ. Του λέω στο Αλμούνε, εσύ τι έκανες εκεί πέρα? Ό,τι μπορώ. Τότε δεν έχεις πρόβλημα με τον προβλημάτι, έχεις πρόβλημα με τους παίκτες. Αμα είναι ό,τι μπορώ. Εγώ σας ακούω πολύ που σας κάνω. Ωραία. Δηλαδή, εσείς πιστεύετε πραγματικά ότι ο Ολυμπιακός μπορεί, ας πούμε, να σταθεί σε ευρωπαϊκό επίπεδο? Α, στο πρωτάθλημα, πάμε να πέσει, okay, και με την Κυφισιά και θα προσθέσει με τη West Ham. Με το... Ναι, με τη West Ham, ό,τι θέλεις. Η West Ham χτες την Τόπολα την κέρδισε 1-0 στο 90. Θέλω να πω δηλαδή ότι πολλές φορές μια ομάδα και λες, εγώ θα πάω να παίξω στην Ευρώπη με το Ρέτσο, τον Ντόι, τον Ροντινέι, όχι, που δεξιά ξεχνάει γυρίσει. Και πώς το λένε. Και τον Ρωτέγκα της Εθνικής Αργεντινής. Και δυο χαφ. Και δυο χαφ, όλα τα χαφ των Ολυμπιακών, δύο. Δύο χαφ είναι. Τι εννοείς? Ο επίπεδο χαφ είναι δύο. Είναι ο Καμάρα, ωραία, και ο Εσέ. Όλοι οι υπόλοιποι κάτι είναι. Κάτι είναι. Ο ένας είναι 37 χρονών, ο άλλος είναι πολύ μικρός, ο άλλος θα μεγαλώσει κάποια μέρα, ο άλλος ο Σκάρπα κτλ. Λοιπόν, πιστεύετε δηλαδή ότι αυτό το πράγμα μπορεί να του δώσει του Ολυμπιακού σιγουριά, ας πούμε, θα πω να παίξω έναν όμιλο και θα πατάω καλά, ρε παιδί μου? Εγώ δεν το πιστεύω. Έχει πρόβλημα στα στόπερ ο Ολυμπιακός. Μόνο. Δεν το βάζει. Ναι. Μακάρι. Τι μακάρι, δεν έχει μακάρι. Δηλαδή ο Έσε έχει κάνει καταπληκτική σεζόν και στο χθεσινό μάτς κάνει αυτή τη σαχλαμάρα. Τι θα πεις, διώχνω τον Έσε? Δεν θα διώξει κανέναν, είπα ότι είναι λίγοι. Τι, αριθμητικά λίγοι. Αριθμητικά λίγοι. Δύο παίζουν όμως. Δεν είναι κούραση. Η αλήθεια είναι ότι ο Αλεξανδρόπουλος στα δύο παιχνίδια με τη West Ham είχε βοηθήσει πάρα πολύ. Χτες το πρώτο ημίχρονο μία φορά έκανε μία καλή κίνηση και όταν την έκανε άργησε να σουτάρει. Πρέπει να πω εδώ ότι, επαναλαμβάνω, δικαιολογίες φαίνονται, αλλά είχε 4 στιγμές ο Ολυμπιακός μετά το 2-0 να κάνει το 2-1 να ξαναμπεί στο παιχνίδι. Έχουν και αυτοί να σε κάνουν 4-0 πολύ πιο νωρίς. Άστο. Στο πρώτο δεκάλεπτο έχουν χάσει ένα γκολ. Έχει χάσει μια ευκαιρία, όπως τον λένε, ο Πέτρο. Από το πέναλτι. Το center force σουτάρει. Αυτή ήταν η μοναδική ευκαιρία που έχασε η Φράιμπουργκ. Όλες οι άλλες ήταν μέσα. Και πριν πει τον γκολ, τι έχει γίνει για να μπει στο τέτοιο από το corner? Πριν το 2-0. Ναι. Ευκαιρία δεν είναι. Ήταν ένα σουτ, το πιασε ο Πασχά. Θα έπρεπε να πιάσει και ένα, πάνω του ήρθε κιόλας. Εντάξει, δεν είναι και σε μεγάλη φόρμα. Αλλά εγώ σου λέω το εξής. Δεν είναι ότι εντάξει, θα μπορούσε να γίνει, θα μπορούσαν να είχαν γίνει και χειρότερα πράγματα σε αυτό το μάτι. Θα μπορούσαν να είχαν γίνει και χειρότερα, αλλά επαναλαμβάνω, όταν είσαι 2-0 και έχεις 4 στιγμές να κάνεις το 2-1, να ξαναμπείς το παιχνίδι και τελικά αντί για το 2-1 που και με τον Αλεξανδρόπουλο αμέσως μετά από 2 λεπτά 3-0, αμέσως μετά από 5 λεπτά 4-0, γεια σας, στο καλό κλπ. Αλλά είπαμε, σε ένα 5-0, ό,τι και να πεις, λάθος θα είσαι. Πότε βλέπεις να υπάρχει εξέλιξη για προπονητή, είτε έτσι είτε αλλιώς? Σήμερα, αύριο, μεθαύριο. Θα γίνουν συζητήσεις αυτό το διήμερο, σήμερα και αύριο. Άρα από Δευτέρα. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να προδικάσω. Εντάξει, μπορεί να πάρει ανάποδες ο Μαρινάκης και να πει τον διώχνουν τώρα. Δεν μπορώ να προδικάσω. Μπορεί να σου πει κάτι. Αφού λέει θα γίνουν συζητήσεις. Εντάξει, μπορεί να πάρει. Ναι. Το λογικό είναι ότι θα γίνουν συζητήσεις. Αν πάρει ανάποδα, τι θα του πει ο Κορδόν για ποιο λόγο τον έδιωξε? Εντάξει. Έλα. Άντε, τα λέμε. Άντε.